Yes, παιδιά, θα μας εδώ πέρα. Και σκέφτομαι να συνεχίσω το σκυλιά 2. Yay! Σκυλιά 2! Σταμάτα! Κάνω βιντεάκι. Μα τώρα κάνω βίντεο. Αυτό μας είναι πολύ καζός και χοντρέας. Έλα, κάνω βίντεο, δεν σε ενοχλώ. Εντάξει, παιδιά, θα πάμε κάπου αλλού. Και να μην τον ενοχλούμε. Λοιπόν, παιδιά, σκάσε Τόμι! Θα συνεχίσουμε. Πάλι δεν θα ενοχλούμε τον έναν τον άλλον. Θα κάνουμε απλώς βιντεάκια. Σκάσε! Μαλάκα! Σκάσε! Μαλάκα! Φύγε! Γκάουλε! Τι στο διάβολο έγινε. Ναι, το κανάλι. Το κανάλι μου είναι αυτό. Θα κάσω από αυτήν γιατί και 7 δευτερόλεπτα, 6 δευτερόλεπτα χρόνο. Σοβαρά! Σοβαρά! Έλα τώρα! Δεν θα ξαναπαίξω στη δική σου μέχρι να γίνει καλός. Είναι, παιδιά, μια μαλακία που δεν γίνεται. Και φύγε! Έτσι και χάσω πάλι. Έτσι και ξαναχάσω. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε, παιδιά. Καινούργια πιστά, δεύτερη. Λοιπόν, νικήσαμε τον πρώτο, είμαστε στο δεύτερο. Ναι, το σκατέψαμε. Το σκατέψαμε.